και τους πρότεινα το καινούργιο ημερολόγιο για τη χρονιά που ξεκίνησε να τρέχει να αφορά τα νέα παραμύθια. Οι εκδόσεις συνέχεια έχουν φτιάξει μια μεγάλη, θα έλεγα, σημαντική παράδοση στις εκδόσεις θεματικών ημερολογίων, μιας που το ημερολόγιο του 2009 της προηγούμενης χρονιάς αφορούσε παροιμίες για σκεπτόμενους ανθρώπους. Υπήρξαν ημερολόγια στο παρελθόν που ήταν αφιερωμένα στην τέχνη, στα κινήματα, στους Ολυμπιακούς Αγώνες, την άλλη μέρα των Ολυμπιακών Αγώνων, ζητήματα που σχετίζονται με την γυναίκα και τη θέση της στην κοινωνία, ζητήματα που αναδείκνυαν σχέσεις του τοπίου και του περιβάλλοντος σε σχέση με τον αστικό ιστό, ημερολόγια πολύ ξεχωριστά που αν θέλετε μπόλιαζαν και μπολιάζουν την οργάνωση του καθημερινού χρόνου, ζητήματα που πάντοτε μας δημιουργούν μια ανησυχία και μια διάθεση να κουβεντιάσουμε, να βρεθούμε, να μοιραστούμε σκέψεις και να συγκινηθούμε, να κινηθούμε δηλαδή από κοινού για να μπορέσουμε να τα κάνουμε να λειτουργούν περισσότερο θετικά υπέρ μας. Είμαι σίγουρος, δηλαδή βάζω το κεφάλι μου στον δωρεά που λένε, ότι όταν οι άνθρωποι γνωστοί σας του χώρου αυτού σας κάλεσαν, σας έδωσαν την πρόσκληση, σας είπαν για την απόψινή εκδήλωση, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτήκατε όλοι είναι τι δουλειά έχουμε εμείς, ενήλικοι άνθρωποι, σπουδαστές, εργαζόμενοι, άνθρωποι οικογενειάρχες, με τις δουλειές μας, τα προβλήματά μας, όλη αυτή τη ροή της καθημερινότητας, τι δουλειά έχουμε εμείς σε μια βραδιά με παραμύθια. Μήπως κάνανε λάθος οι άνθρωποι του Δον μήπως θα έπρεπε να απευθυνθούν σε ένα κοινό που είναι ηλικιακά πιο κοντά, ή μήπως θα έπρεπε εδώ απόψε να είναι ας πούμε το 90% παιδιά και ένα 10% γονείς να συντροφεύουν τα παιδιά τους στην εκδήλωση αυτή. Μήπως δηλαδή είστε το λάθος κοινό, σε λάθος χώρο, τη λάθος στιγμή. Εμένα μου αρέσει να προκαλώ συγκρούσεις και μάλιστα συγκρούσεις γνωστικές. Δηλαδή, έρχεται ένας κόσμος σε ένα χώρο, μια ιδέα για κάτι, και φεύγοντας από τον χώρο αυτό, να έχει αλλάξει όλη η ματιά του γύρω από αυτό που συμβαίνει. Θα σας πω λοιπόν ότι δεν είστε το λάθος κοινό, δεν έχετε έρθει σε λάθος χώρο, ούτε τη λάθος ώρα, γιατί θα σας πω ένα πολύ μεγάλο μυστικό, αυτό που πολλοί δεν το κατέχουν, είναι ότι τα παραμύθια δεν φτιάχτηκαν